Βρε Αριστίδη, κοιμάσαι. Κοιμάσαι, λέω. Τι έγινε, ποιος? Όχι, δεν κοιμάμαι, δεν κοιμάμαι. Καθόμουν εδώ και άκουγα αυτά τα ωραία πράγματα που έλεγες και όμως τα άκουγα, έκλεισα τα μάτια μου έτσι και να τα δω καλύτερα και με πήρε ψέμα. Και φαντάστηκα ότι ήμουνα στον κήπο των θαυμάτων. Πράγματι, στον κήπο των θαυμάτων. Είναι όμορφο να αναπνέεις το άρωμα της γης. Να ζεις μέσα στην αρμονία του πράσινου χρώματος. Να ανοίγεις το παράθυρό σου και να ακούς τη βροχή, τα τζιτζίκια, τον αέρα και τα πουλιά. Και όχι να τα ανοίγεις και να ακούς μια εντούρο. Να σε τρελαίνει. Λοιπόν, να σου πω, καλά, δηλαδή έτσι που μας τα λες, καλά περνάγατε έτσι, στο καιρό σου, ας πούμε. Δηλαδή, καλά περνάγατε, άμα είχατε καμία καλή παρέα. Γιατί εμείς εδώ, ρε παιδί μου, οι άνθρωποι αυτής της σύγχρονης πόλης, πιάστηκαν τόση ώρα εξαπλωμένους. Νομίζουμε ότι το χώμα, ας πούμε, είναι βρωμιά. Γι' αυτό φροντίζουμε να το εξαφανίζουμε τελείως από γύρω. Ακόμα πιστεύουμε ακράδαντα ότι τα σκουπίδια είναι απαραίτητο ντεκόρ για κάθε γειτονιά. Τι αυτό το σκορπάμε απλόχερα εδώ και εκεί, σαν να γίνεται κανένας διαγωνισμός, Ποιος θα ρίξει τα πιο πολλά σκουπίδια. Γι' αυτό και γέμισε ο τόπος σκουπίδια. Αυτά τα κόκκινα τριαντάφυλλα από τις αυλές των σπιτιών χάθηκαν. Ξέρεις γιατί χάθηκαν? Θα σου το πω εγώ λοιπόν. Τα λουλούδια αυτά λοιπόν χάθηκαν διότι έχουν αγκάθια. Για να μην τσιμπιόμαστε. Γι' αυτό. Τα λουλούδια χάθηκαν γιατί έχουν αγκάθια. Το χώμα χάθηκε γιατί λασπώνουμε τα καπούτσια. Δεν θα ήταν καλύτερα σε κάθε οικογένεια, εκτός ας πούμε να είχαν 5-6 ποδήλατα, εκτός από το αυτοκίνητο, παιδί μου. Το θες και εσύ το αυτοκίνητο. Καλοπερασάκια σου Αριστίδη. Καλά, αυτοκίνητο καθαρό, οικολογικό, φιλικό προς το περιβάλλον. Παρακαλώ. Αυτά τα ποδήλατα τώρα που λες, πώς θα εννοείς? Να υπάρχουν 2-3 στο παντάρι να σκοτιάζουνε? Όχι. Να έχει ένα ο μπαμπάς, ένα η μαμά, ένα η ταψάλα, ένα η Αθηνά, ένα η Ορατό. Εντάξει. Έτσι καμία αντίρρηση. Αλλά τώρα εδώ που τα λέμε τώρα και μεταξύ μας, είναι τρομακτικά επικίνδυνο να κυκλοφορείς με ποδήλατο σε αυτή την πόλη. Τι να πεις τώρα αυτά, θα τα κανονίσετε εσείς έτσι, εσύ δηλαδή και οι φίλοι σου οι μεγάλοι. Κάντε κάτι ρε παιδί μου μόνοι σας. Εγώ θα πάω να παίξω τώρα με τους φίλους μου εκεί με τα ποδήλατα και εσύ άμα βρεις τους φίλους τους μεγάλους να τα πείτε. Και άμα θες καμιά ιδέα, φώναξε μας να σε βοηθήσουμε έτσι. Κοίτα να δεις, πες τα στους φίλους σου, εσείς που κάνετε ότι τα ξέρετε όλα. Πάμε παιδιά. Άντε, στο καλό και να προσέχετε. Έλα Χάρη, έλα να κάνουμε μια βόλτα τώρα. Έλα να περπατήσουμε σε αυτή την πόλη τώρα που δεν είναι κανείς. Μόνο οι φίλοι μας εδώ είναι δηλαδή. Και δεν κυκλοφορούν αυτές οι άθλιες μηχανές που μας κουβελιάζουν τα νεύρα. Αριστίδη. Κοίτα εκεί πάνω τον ουρανό, Είδες αυτή η τρομακτική αρμονία και η πληρότητα του σύμπαντος. Σαν να μας αγκαλιάζει όλους. Καταπληκτικό είναι. Τι νύχτες έχει αυτή η πόλη, ρε παιδί μου. Καλά, κοίτα και το φεγγάρι, Τι όμορφο, σαν να θέλει να μας μιλήσει, δεν είναι? Να μας μιλήσει. Ναι, Αριστίδη μου, να μας μιλήσει. Και πόσα θα είχε να μας πει. Τα βλέπει όλα, ξέρεις. Όλα όσα γίνονται σε αυτό το μικρό πλανήτη που ονομάζουμε Γη. Πόσο θα ήθελα να πήγαινα κι εγώ λοιπόν στο φεγγάρι, σαν αυτούς τους αστροναύτες, παιδί μου. Τώρα φτιάχνουν και βάσεις εκεί πέρα. Θέλω να πάω κι εγώ εκεί. Πόσο ωραία πράγματα θα έβλεπα, Πράγματι θυμάμαι, η μέρα με τη μέρα, τον καταστρέφουμε με αυτή την τρομακτική χυδαιότητα. Άντε πάλι. Εντάξει. Θα έβλεπα και τα άσχημα πράγματα που συμβαίνουν πάνω στον πλανήτη από το φεγγάρι. Θα καθόμουν σε μια γωνιά του και θα έβλεπα, ας πούμε, την τρύπα του όσοντος να μεγαλώνει. Θα γινόμουν έξαλλος από τα νεύρα μου, θα πήγαινα σε μια άλλη γωνία και θα έβλεπα τα δάση του Αμαζόνιου να καίγονται, να καταστρέφονται. Θα πήγαινα σε άλλη γωνία, μήπως το τίποτα καλύτερο. Και τι θα έβλεπα? Τις θάλασσές μας να βρωμίζονται. Ορίστε. Και άλλα πολλά, Αριστίδη, που με την πρώτη των παιδιών τους και των παιδιών των παιδιών τους. Και των παιδιών σου, Περικλή. Τα έχω ακούσει πολλές φορές αυτά. Κάτσε τώρα να μου πεις δηλαδή, να σου ρωτήσω κάτι. Δηλαδή οι άνθρωποι, ας πούμε τώρα στον πλανήτη, με όλα αυτά τα αγαθά που έχουμε δεν περνάμε καλύτερα, ρε παιδί. Δεν νομίζω, Αριστίδη. Γιατί όλα αυτά που βλέπεις και γυαλίζουν είναι εφήμερα. Και όχι για όλους. Αλλά δεν πειράζει,
μπορούμε να παίξουμε φυσικά. Ναι, το ότι δεν είναι για όλους, αυτό είναι αλήθεια και έχω κι εγώ τέτοια προβλήματα. Ωραία, λοιπόν, εσύ τα ξέρεις όλα. Για πες, παιδί μου. Τι πρέπει να κάνουμε για να αλλάξουν τα πράγματα. Τι πρέπει να αλλάξει καταρχήν. Καταρχήν, εμείς οι δύο, Αριστίδη. Ναι, εμείς οι δύο. Γιατί εμείς είμαστε η κρίκη μιας τεράστιας αλυσίδας που λέγεται... Ωχ, να το! Να μία απόφαση για όλους μας. Για αξιοπρέπεια δεν μιλάγες πριν. Κυρία Αξιοπρέπεια! Κυρία Αξιοπρέπεια, καλέ! Κάτι σας έπεσε. Έλα, Αριστίδη. Να σου πω, Χάρη. Που μετά τα σκουπίδια σας. Τι γίνεται εδώ πέρα. Τι είναι αυτά. Την είδες. Πλήρης αδιαφορία. Παράδειγμα προς αποφυγή. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Τίποτα. Βρωμίζουν αυτή την πόλη ακατάπαυστη. Λοιπόν, γαϊδούρια. Λοιπόν, κοιτά το. Κυρία. Καλέ. Δικό σου είναι αυτός ο δρόμος. Δηλαδή και αυτή η γειτονιά εδώ δικιά σου είναι. Και αυτή η πόλη δικιά σου. Και ο πλανήτης δικός σου, όχι μόνο δικός σου και δικός μας. Λοιπόν, μα είναι δυνατόν. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μα είναι δυνατόν να πετάτε όλα τα σκουπίδια εδώ γύρω. Ορίστε. Όχι, κυρία μου, πώς είστε. Κυρία Αβραμίδου, τι κάνετε. Βρε Κλεοπάτρα, τι κάνεις, παιδί μου. Τι κάνουν οι κροκόδιλοι, καλά, μπράβο. Πώς πήγε η σχολή χορού, έβγε. Παράδειγμα. Ανισόρροπη. Χαλαρώστε, καλέ. Έχουμε γίνει ανισόρροποι τελείως. Δηλαδή κρετίνοι, βάρβαροι, γουρούνια. Τι μου φταίνουν τα γουρούνια. Ζείτε! Καλέ, ζείτε! Ζείτε ή δεν ζείτε! Δυσκολεύεται. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, Χάρη, πήγαινε εσύ εκεί στους φίλους μου στην πλατεία και πες ότι θα μείνω εδώ στο καλό Κλεοπάτρα να προσέξεις τη μητέρα σου, παιδί μου. Μακριά από τους κροκόδιλους. Λοιπόν, να σου πω, πήγαινε εκεί στους φίλους στην πλατεία. Εάν τους δεις, πες ότι θα μείνω εδώ να κάνω τραυματιοφορέα. Είναι επικίνδυνη περιοχή. Ζώνη σκουπιδιών, όχι. Πού πάτε, κοριτσάκια μου. Από αλλού. Γιατί βρέχεις σακούλες. Από αλλού, λοιπόν, προς. Από άλλο δρόμο. Τι να πω σε μια πόλη με καπνούς και τσιμέντα. Τα κομπιούτερ δεν λένε για αγάπη κουβέντα. Τι να πω, Παναγιά μου, στις αυλή στο παιδί που φεγγάρι τ' Αυγούστου δεν μπορεί πια να φύγει. Τι να πω, μα τι να πω, τέλος πάντων τρέπομαι και να το πω, πως είναι ωραίος ο κόσμος επειδή σ' αγαπώ. Τι να πω σε μια πόλη με καπνούς και τσιμέντα. Τα κομπιούτερ δεν λένε για αγάπη κουβέντα. Τι να πω. Να πω στο φατάρο που φυλάει στη σκοπιά του και ρηπές στον γαζόνι η πικρή μοναξιά του. Τι να πω στις γυναίκες μες στο άδειο χωριό που έχουν άντρα στην πόλη και στα ξένα το γιο. Τι να πω, μα τι να πω, τέλος πάντων τρέπομαι και να το πω, πως είναι ωραίος ο κόσμος επειδή σ' αγαπώ. Τι να πω στο φαντάρο που φυλάει στη σκοπιά του και ρηπές στον γαζόνι